Θέλει ο Θεός να μας ευλογήσει. Θέλει ο Θεός να με θεραπεύσει. Μα μήπως έχω αμαρτία. Μα μήπως ο Θεός θέλει να με δοκιμάσει. Μα μήπως ο Θεός θέλει να με εκπαιδεύσει. Μα μήπως ο Θεός θέλει να με ετοιμάσει να με πάρει. Θέλει ο Θεός. Ο Κύριος θέλει, αδερφοί. Κάθε αγαθό το οποίο χρειαζόμαστε στη ζωή μας, ο Θεός θέλει να μας το δώσει. Την υγεία μας, να με βαφτίσει με Πνεύμα Άγιο, να σώσει τα παιδιά μου, να σώσει την οικογένειά μου, να επιστρέψει τα αποστατημένα αδέρφια μας, να μας πληρώσει όλους με το Πνεύμα το Άγιο, να δώσει χαρίσματα στην Εκκλησία Του, να δώσει διακονίες, να κάνει ένδοξο το κήρυγμα του Ευαγγέλιου. Θέλει ο Θεός, βεβαίως θέλει ο Θεός. Εγώ αμφιβάλλω. Εγώ στέκομαι μακριά από τις επαγγελίες του Θεού και ζω μια ζωή ενδιάμεση ανάμεσα στο Θεό και στον κόσμο, ανάμεσα στο Θεό και τις επιθυμίες μου, ανάμεσα σε αυτό που θέλει ο Θεός και σε αυτό το οποίο θέλω εγώ. Αλλά ο Θεός λέει αγαθήν βουλήν βουλεύομαι για σας, λέει ο Κύριος των δυνάμεων. Και πάσα δόση αγαθή, παν δόρημα τέλειων, άνωθεν εστί καταβαίνων από του Πατρός το φώτον, εις τον οποίον δεν υπάρχει αλλίωσης ή σκιά μεταβολής. Εξιδίες αυτού θελήσεως εγέννησε ημάς. Αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Τι, να μας αναγεννήσει, να μας βαπτίσει με Πνεύμα Άγιο, να έχουμε μια ωραία σχέση με τον Θεό. Και εφραίνεται και χαίρεται ο Θεός στη συνάντησή μας. Θέλει ο Θεός να έρχεται να μας μιλάει. Χαίρεται ο Θεός να δοξάζεται ανάμεσα στο λαό Του και ο λαός να τον δοξάζει, να αλλάζει, να εφραίνεται στην παρουσία του Θεού. Κύριε, λέει, εάν θέλεις, δύνασε να με καθαρίσεις. Ο Κύριος, αδελφοί, δεν απαντάει να του κάνει ένα κήρυγμα, να του πει είσαι έτσι, είσαι αλλιώς, πρέπει να φτιάξεις αυτό, πρέπει να φτιάξεις εκείνο, πρέπει να κάνεις εκείνο, να τροποποιείς τούτο, να φτιάξεις. Εμείς βάζουμε πολλούς κανόνες στους ανθρώπους και πολλές προϋποθέσεις. Για να τους δώσουμε αυτό το οποίο θέλουμε να τους δώσουμε, ακόμα και στα παιδιά μας, βάζουμε πάρα πολλές προϋποθέσεις για να τους δώσουμε κάτι καλό που έχουμε να τους δώσουμε. Ο Θεός όμως είναι αγαθός. Ο Θεός δίδει την ευλογία Του σε όλους. Είναι έτοιμος να με ευλογήσει. Μπορεί ο Κύριος αυτό το πρωί να με βαφτίσει με Πνεύμα Άγιο? Μπορεί ο Κύριος να με θεραπεύσει? Μπορεί ο Κύριος να καθαρίσει αμαρτίες μου και πλέον να περπατάω σε μια καινούργια ζωή εν Χριστώ Ιησού? Μπορεί ο Κύριος να αλλάξει τη ζωή μου από σήμερα και να είμαι ένας καινούριος άνθρωπος ο οποίος θα θέλω να περπατάω με τον Θεό? Να αποδοκυρίσουμε το ερώτημα. Εσύ θέλεις? Ξέρετε, ο Κύριος ρώτησε τον άνθρωπο ο οποίος ήταν μέσα στην κολυμβήθρα του Σιλοάμ και περίμενε με όλους τους άλλους. Θέλεις να γίνεις υγιής? Εγώ λέω, ο Θεός, θέλω να σε κάνω υγιή. Εγώ θέλω να σε θεραπεύσω. Εσύ θέλεις να γίνεις υγιής? Μα τώρα τι είναι αυτό που λες, Κύριε? Είναι ερώτηση αυτή που κάνεις. Άνθρωπο δεν έχω. Και πάντα στο μυαλό μας το θέλημά μας διαφοροποιείται από το θέλημα του Θεού, διότι βάζουμε προϋποθέσεις στις ενέργειες του Θεού. Βάζουμε ότι πρέπει να γίνει αυτό, πρέπει να γίνει το άλλο. Και λέει ο Θεός, θέλεις εσύ? Εγώ θέλω. Θέλω να σε ευλογήσω, θέλω να κάνω θαυμάσια, θέλω να κάνω μεγαλεία, θέλω να δοξαστώ ανάμεσά σου. Εγώ θα δοξαστώ. Η δόξα μου θα φανεί, όχι εσύ όμως. Δεν είναι για να δοξαστούμε εμείς, αδερφοί, αυτό που θα κάνει ο Θεός. Δεν είναι για να πούμε ότι εμείς είμαστε καλοί, ότι εμείς τα κάναμε καλά, αλλά θα φανεί η δόξα του Θεού. Θα φανεί το χέρι του Θεού, η δύναμη του Θεού, του Παντοδυνάμου. Ο Κύριος έρχεται εκτείνας, λέει, την χήρα, ήγγισε αυτόν και του λέει, θέλω, καθαρίστε τη. Θέλεις, Κύριε? Δεν το πίστευα. Πίστευα ότι μπορείς, αλλά δεν πίστευα ότι μπορεί να θέλεις. Δεν μπορούσα να καταλάβω ότι μπορεί να θέλεις πράγματι να με ευλογήσεις. Ότι μπορεί να θέλεις να ενεργήσεις τη ζωή μου. Να ανοίξεις το μυαλό μου, την καρδιά μου. Ότι θέλεις να ευλογήσεις την οικογένειά μου.
ότι θέλεις να κάνεις θαυμάσια και μεγαλεία ανάμεσα στην εκκλησία σου. Γιατί νομίζουμε, αδερφοί, πολλές φορές ότι ο Θεός θέλει πολλά από εμάς.